Η Blue Origin του δισεκατομμυριούχου Jeff Bezos στοχεύει να εκτοξεύσει στο διάστημα τον πύραυλό της New Shepard στις 18 Δεκεμβρίου. Θα είναι η πρώτη πτήση μετά από αυτήν που έγινε τον Σεπτέμβριο του 2022 και κατέληξε σε έκρηξη και καταστροφή του διαστημικού σκάφους λίγο μετά την απογείωση. Η Blue Origin είχε χρησιμοποιήσει τον single-stage πύραυλο New Shepard για να μεταφέρει τουρίστες στην άκρη του διαστήματος, στα πλαίσια 6 πτήσεων που έλαβαν χώρα μεταξύ Ιουλίου 2021 και Αυγούστου 2022. Αλλά μόλις ένα μήνα μετά την τελευταία επιτυχημένη πτήση, ένας πύραυλος New Shepard υπέστη ένα πρόβλημα στα 27.000 πόδια πάνω από το σημείο εκτόξευσης, με αποτέλεσμα μια ξαφνική έκρηξη. Ευτυχώς δεν μετέφερε πλήρωμα στο διάστημα. Το θετικό είναι ότι ακόμα και αν υπήρχε πλήρωμα, λογικά θα επιβίωνε. Το σύστημα διαφυγής έκτακτης ανάγκης της κάψουλας που μεταφέρει το πλήρωμα λειτουργήσε όπως έπρεπε, οθώντας την κάψουλα μακριά από την έκρηξη με μεγάλη ταχύτητα. Στη συνέχεια, η κάψουλα προσγειώθηκε επιτυχώς στην έρημο με τη βοήθεια αλεξίπτωτου. Με την επίβλεψη της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Αεροπορίας, η Blue Origin διεξήγαγε μια έρευνα 6 μηνών για την αποτυχημένη απογείωση. Διαπιστώθηκε ότι ένα ακροφύσιο στον κινητήρα του πυράβλου υπέστη αυτό που περιέγραψε ως structural fatigue failure. Οι μηχανικοί έκτοτε έχουν δουλέψει εντατικά, ώστε να διορθώσουν τα προβλήματα. Τώρα, περισσότερο από ένα χρόνο μετά, η Blue Origin δηλώνει έτοιμη να εκτοξεύσει ξανά πύραυλο New Shepard, μεταφέροντας 33 research payloads μαζί με 38.000 postcards για το Club for the Future, την πρωτοβουλία της Blue Origin, που στοχεύει να εμπνεύσει τις μελλοντικές γενιές να ακολουθήσουν καριέρα που σχετίζεται με θέματα STEM. Ωστόσο, μετά το περιστατικό με την έκρηξη, η εταιρεία μπορεί να χρειαστεί πολύ χρόνο μέχρι να διοργανώσει ξανά ένα ταξίδι στο διάστημα που θα μεταφέρει και τουρίστες. Αξίζει να σημειωθεί ότι στο πρώτο ταξίδι που έκανε η εταιρεία συμμετείχε και ο Jeff Bezos το 2021. Τα τελευταία χρόνια γίνεται όλο και περισσότερη συζήτηση γύρω από τον διαστημικό τουρισμό. Ο διαστημικός τουρισμός μπορεί να προσφέρει πολλά ωφέλη για την ανθρωπότητα. Ένα από τα κύρια ωφέλη είναι η εξερεύνηση και κατανόηση του διαστήματος. Ένα άλλο πιθανό όφελος είναι η οικονομική ανάπτυξη. Η ανάπτυξη της διαστημικής βιομηχανίας και ο τουρισμός στο διάστημα μπορεί να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας και να προσελκύσουν επενδύσεις. Ωστόσο, ο διαστημικός τουρισμός αντιμετωπίζει και προκλήσεις. Μία από τις προκλήσεις είναι η ασφάλεια. Οι διαστημικοί τουρίστες αντιμετωπίζουν τον κίνδυνο των διαστημικών ατυχημάτων και της αποτυχίας της διαστημικής τεχνολογίας. Άλλη μια πρόκληση είναι ότι ο διαστημικός τουρισμός είναι ακόμα μια πολυτελής εμπειρία που είναι προσβάσιμη μόνο σε λίγους πλούσιους ανθρώπους. Είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι θα γίνει προσβάσιμος σε όλους, ανεξαρτήτως της οικονομικής τους κατάστασης.